Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα παίζουμε Strongest Battlegrounds εναντίον των αδερφών μου. Τώρα θα δοκιμάσω να τον νικήσω. Και άμα νικήσω πρέπει να κάνετε ένα like και subscribe. Τώρα αρχίζουμε. Τώρα θα πάω να του ρίξω μια μπαμ μπαμ μπαμ. Ένα home run. Να μην μία έτσι. Με χτυπάει. Δεν νομίζω. Ένα, πού πας? Πού πας, φορτσιάρι? Όχι. Ορίστε. Μπαμ. Μπαμ μπαμ. Τον έστειλα. Μπλόκαρε στην επίθεση, Εγώ θα σου κάνω ακριβώς τον ίδιο, αλλά με το να μην με χτυπάς. Αου, αου. Μια έτσι. Αυτό τα στόχισα. Βασικά του έριξα μια. Μπουμ. Τώρα ήθελα να με πετύχει, αλλά σε αυτό. Έλα. Άλλες λίγες. Και θα βρεθεί στο πάτο. Τώρα εγώ θα φύγω λίγο, επειδή δεν θέλω να τον κάνω να κλαίει. Έλα ρε. Φοβάσαι? Έρχεται τώρα. Τώρα θα του κάνω ένα emote. Πέτυχε, ωραία. Αλλά δεν μπορείς να με νικήσεις. Έλα ρε φίλε. Θα Μπουμ. Φοβάσαι? Μπουμ. Μπουμ. Έλα. Τώρα. Να ρε φίλε. Το να αποτελώσω. Έλα. Το μπλόκαρε σοβαρά τώρα. Άντε, πάρτα. Πάρτα αυτό. Μπουμ. Τώρα έχουμε και το σούπερ μας. Που είναι εδώ πέρα. Αυτό είναι το σούπερ μας. Και θα το χρησιμοποιήσουμε πάνω του. Μπαμ. Αυτό εδώ. Μπουμ. Όχι. Άντε. Τώρα, τι, ανάτο. Πάρε και μία. Όχι. Αου. Έλα ρε. Αυτό. Πώς δεν το πέτυχα? Ένα Grand Slam.
Μία έτσι, μία έτσι. Ένα home run που αυτό μόλις αστόχησα. Τώρα να του δώσω μερικές μούτρα. Πήρα. Μπουμ, μπουμ. Και μπουμ. Άρα, έτσι θες να το παίξεις. Πάμε. Μπουμ. Καμπάμ. Άρα. Πώς με πέτυχες πάλι. Εντάξει, τώρα θα δεις. Έλα. Δεν είναι. Άρα. Τι έγινε, φοβάσαι? Ouch. Καμπάμ. Του βράχου στα μούτρα. Πού είσαι τώρα? Έλα, γιατί δεν το πεθαίνεις? Μια έτσι, μια έτσι. Μια... Έλα ρε. Έχει χρησιμοποιήσει το ultimate. Αυτό είστε. Θα κάνουμε και ένα rematch. Να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος. Τι νομίζει ότι είναι καλύτερος τώρα. Μπουμ. Και μπουμ. Και μπουμ. Και μία έτσι. Μία έτσι και παμ. Πάμε παιδιά, για να νικήσω. Τώρα θα κάνουμε και δεύτερο γύρο. Εντάξει παιδιά, τώρα αυτός είναι ο δεύτερος γύρος. Τώρα θα πάω να τον καταστρέψω. Είμαι καλός και με αυτό το παίχτη. Άρα. Όπα. Μπουμ. Τώρα θα δεις. Out. Όπα, αυτό είναι το κομμάτι, για κάποιο λόγο. Έλα. Εντάξει παιδιά, πάμε λίγο. Μπουμ. Πέρα μία, εκεί πέρα. Πάμε. Θα του στείλω άλλη μία, μπαμ. Δεν ξέρω γιατί να είναι αυτό. Μπουμ. Μία έτσι. Τέλος, δεν κάναμε κομμάτια. Γιατί νίκησα? Α, καλά, βγήκε ο άλλος. Αυτή είναι η νίκη για μας. Γεια σας.